Ξέρετε πότε να λέει ο καθένας «εγώ»? Όταν αγωνιστεί μόνος του και φτιάξει ή χαλάσει, να λέει «εγώ». Όταν όμως αγωνίζονται πολλοί να φτιάξουν, τότε να λένε «εμείς». Είμαστε στο «εμείς» και όχι στο «εγώ». Ιωάννης Μακρυγιάννης, ο πλαρχηγός της Ελληνικής Επανάστασης. Κεφάλαιο 27. Ο κυβερνήτης. Εάν ποτέ τριγυρνούσαμε στην Ευρώπη την περίοδο της Επανάστασης, παντού θα ακούγαμε να μιλούν για τους Έλληνες. Οι περισσότεροι ξένοι θα ήταν ίσως στεναχωρημένοι από την πτώση του Μεσολογγίου ή θα κουνούσαν τα κεφάλια τους από θυμό για τους εμφυλίους. Θα μπέρδευαν και τα ονόματα, λέγοντάς τα λάθος. Όλα εκτός από ένα. Υπήρχε ένας Έλληνας διάσημος, τον οποίο γνώριζε όλη η ευρωπαϊκή ελίτ. Ένας Έλληνας επιτυχημένος, μορφωμένος και ηθικός, που πρωταγωνιστούσε στα ευρωπαϊκά σαλόνια. Ήταν εκείνος που βοήθησε τους Ελβετούς, εκείνος που εκπροσώπησε τη Ρωσία στο συνέδριο της Βιέννης. Ήταν ο Ιωάννης Καποδίστριας. Σε μία από τις ελάχιστες στιγμές ομοψυχίας και σύνεσης, στην Τρίτη Εθνοσυνέλευση είχε εκλεγεί ομόφωνα ως κυβερνήτης της Ελλάδας. Ο Καποδίστριας ήταν μορφωμένος κυρκυραίος, έμπειρος διπλωμάτης με διασυνδέσεις, ηθικός και ολιγαρκής άνθρωπος, ταγμένος στο ιδανικό του πεφωτισμένου ηγεμόνα. Ήταν η καλύτερη δυνατή επιλογή. Ο Καποδίστριας παραιτήθηκε από υπουργός εξωτερικών της Ρωσίας και το 1828 έφτασε στο Ναύπλιο, τη νέα πρωτεύουσα της κυβέρνησης. Από τον πλούτο και τα μεγαλεία της Ευρώπης, στο Ναύπλιο θα αντίκριζε την απόλυτη εξαθλίωση. Η μισή χώρα είχε καεί από τον Ιμπραήμ. Όσα είχαν αφήσει όρθια οι Τούρκοι, τα είχαν ισοπεδώσει οι Έλληνες με τους εμφυλίους τους. Υπήρχαν χιλιάδες πρόσφυγες, οι κάτοικοι ήταν φτωχοί, πεινασμένοι και χωρίς γη. Παντού έβλεπες τραυματισμένους ανθρώπους από τις μάχες και ορφανά του πολέμου. Η κατάσταση ήταν απελπιστική. Ο Καποδίστριας έπεισε τους Έλληνες να του δοθούν προσωρινά εξουσίες για να αρχίσει να οργανώνει το κράτος άμεσα και χωρίς αντιστάσεις, πράγμα που έγινε. Δούλευε από τις 5 το πρωί έως τις 10 το βράδυ, ασταμάτητα, χωρίς αμοιβή, έχοντας ο ίδιος διαθέσει και όση περιουσία είχε για τον αγώνα. Ζήτησε βοήθεια από τον φίλο και φιλέλληνα τραπεζίτη Ιωάννη Εϊνάρδο και εξασφάλισε νέο δάνειο για να ξεκινήσει την οργάνωση του κράτους. Ίδρυσε την Εθνική Τράπεζα και, για να αντικαταστήσει το τουρκικό γρόσι, έκοψε νέο νόμισμα, τον φίνικα. Χώρισε το κράτος σε περιφέρειες και ίδρυσε δικαστήρια, υιοθετώντας βυζαντινούς και γαλλικούς νόμους. Παράλληλα, άρχισε να οργανώνει τον στρατό, μετατρέποντας σταδιακά τα σώματα ατάκτων σε τακτικά. Ίδρυσε τη στρατιωτική σχολή Ευελπίδων και πήρε στον έλεγχο του κράτους τον στόλο των νησιών. Με το στόλο αυτό φρόντισε να εξαφανίσει την πειρατεία στη θάλασσα, να αναπτύξει την ναυτιλία και το εμπόριο. Ασχολήθηκε εκτενώς με τη γεωργία, προσπαθώντας να ανεβάσει το βιωτικό επίπεδο των κατοίκων. Αν και ο αναδασμός της γης δεν πραγματοποιήθηκε ποτέ, η ίδρυση της γεωργικής σχολής στην Τύρινθα οδήγησε σε σημαντική αύξηση της αγροτικής παραγωγής. Επίσης, στήριξε την καλλιέργεια του μεταξιού. Ο Καποδίστριας ευθύνεται για την καλλιέργεια της πατάτας. Η πατάτα ήταν εισαγόμενη από την Λατινική Αμερική και ο Καποδίστριας θεωρούσε ότι ήταν η λύση στο πρόβλημα της πείνας. Όμως, οι Έλληνες ήταν πολύ διστακτικοί και αρνούνταν να την υιοθετήσουν, παρά την πέταγαν μακριά, γεμάτη δυσπιστία. Λένε τότε ότι ο κυβερνήτης την τοποθέτησε σε κοινή θέα και έβαλε φρουρούς να την φυλάνε. Ζήτησε από τους φρουρούς, αν βλέπουν κάποιον να κλέβει, να κάνουν τα στραβά μάτια. Σύντομα άρχισαν οι κλοπές. Γιατί να φρουρείτε κάτι αν δεν είναι πολύτιμο?
Έτσι, με πονηριά, άρχισε στην Ελλάδα η καλλιέργεια της πατάτας, που τόσο αγαπούμε όλοι μέχρι σήμερα. Ο Καποδίστριας ήταν επίσης ο ιδρυτής της εκπαίδευσης στη χώρα μας. Συνέταξε βιβλία, ίδρυσε δημόσια σχολεία και αλληλογραφούσε τακτικά με τον Κοραή. Έφτιαξε το πρώτο γυμνάσιο και οργάνωσε ένα ορφανοτροφείο για τα όρφανα του πολέμου. Έλυσε επίσης ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα. Το πρόβλημα αυτό ήταν ότι δεν υπήρχαν αρκετοί δάσκαλοι για τα σχολεία αυτά και θα περνούσε καιρός μέχρι να εκπαιδευτούν αρκετοί. Έτσι, ο Καποδίστριας επέτρεψε σε άριστους μαθητές μεγαλύτερων τάξεων να μαθαίνουν γράμματα σε μικρότερους, με τον δάσκαλο να τους υποστηρίζει. Αυτή η μέθοδος λέγεται αλληλοδιδακτική. Όσο συνέβαιναν αυτά, οι διαπραγματεύσεις με τις μεγάλες δυνάμεις συνεχίζονταν και γι' αυτό τα σύνορα δεν ήταν καθορισμένα. Ο Καποδίστριας έστειλε στρατό να απελευθερώσει όσο το δυνατόν περισσότερα εδάφη μπορούσε, ώστε να έχει τη δυνατότητα να διεκδικήσει περισσότερα. Μέχρι το 1829 είχε απελευθερωθεί όλη η στερεά Ελλάδα. Η δημοτικότητα του Καποδίστρια είχε εκτοξευτεί στο λαό και οι θεσμοί του άρχισαν να βελτιώνουν τη ζωή των Ελλήνων. Ταυτόχρονα, ο Καποδίστριας έπαιζε και το διπλωματικό παιχνίδι με τις μεγάλες δυνάμεις, κάτι το οποίο ήξερε πολύ καλά πώς να κάνει. Όμως δεν ήταν όλοι ικανοποιημένοι με τη διακυβέρνηση του Καποδίστρια. Όση αγάπη είχε από το λαό, άλλη τόση δυσαρέσκεια και μίσος είχε συγκεντρώσει από τους πρόκριτους και τους πλειοκτήτες. Σύντομα, η αντιπολίτευση θα έκανε την κίνησή της.